είσαι? Υπάρχουν άσχημα νέα. Από την Ιστάμπουλ, κυρία μου. Τι νέα? Πριν λίγο προβλήθηκε στους αστυνομικούς της Ιστάμπουλ το πρόσωπο της Σοφίας. Εντοπίσατε που βρίσκεται? Ναι. Την εντοπίσαμε με το τσιπ που έχει επάνω της. Προσκοπήσαμε αμέσως στην διεύθυνση της ασφάλειας της Ιστάμπουλ. Πού βρίσκεται, κυρία μου? Είναι ασφαλής? Δυστυχώς δεν το ξέρουμε, κυρία μου. Ετοιμάστε αμέσως το αεροπλάνο μου. Και εγώ πάω στην Ιστάμπουλ. Αλλά, κυρία μου... Κάνε αυτό που σου λέω. Μάλιστα, κυρία μου. Βιαστείτε! Η ζωή της κόρης μου μπορεί να βρίσκεται σε κίνδυνο. Acele et Yavuz. Ne olur kurtar kızımızı.